Γεια και χαρά σε όλους. Ονομάζομαι Φώτης Κουτουλάκης και κάνω αυτό το εισαγωγικό βίντεο γιατί θέλω να μιλήσω για ένα θέμα που ίσως απασχολεί προς το παρόν αρκετό κόσμο, νέο κόσμο, σχετικά με τις Πανελλήνιες, έτσι, επιλογή πτυχίου, πιο μετά θα υπάρχει κάποιο άγχος, τι κάνω με τη σχολή, τι κάνω μετά με τη ζωή μου, πώς είναι τα πράγματα τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη, τι με περιμένει πιο μετά κλπ. Και ήθελα να μιλήσω για αυτό το θέμα. Πριν ξεκινήσω να λέω τη γνώμη μου επί του θέματος, ήθελα να πω κάποια πράγματα για μένα, κυρίως για να καταλάβει ο κόσμος από πού έρχομαι. Εγώ σπούδασα υπολογιστές στο Ηράκλειο, τότε λεγόταν ΤΕΙ Κρήτης, τμήμα εφαρμοσμένης πληροφορικής, και αυτό ήταν κάπου το 2010 μέχρι περίπου το 2016 που ήμουν εκεί, και από τότε και στο εξής έχω φύγει και τώρα ζω στην Αγγλία μόνιμα. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην Οξφόρδη, όπου και δουλεύω για διάφορες εταιρείες από τότε και στο εξής. Οπότε, ό,τι έχω να πω έρχεται κυρίως κάτω από το κάδρο ενός Έλληνα που έχει φύγει και ζει στο εξωτερικό τα τελευταία περίπου 10 χρόνια. Ωστόσο, ήθελα να πω για αρχή, θα υπάρχουν αρκετοί, οι οποίοι, αρκετές έτσι, θα έχουν γράψει ίσως πολύ λιγότερο καλά από ό,τι μπορεί να ελπίζανε στις Πανελλήνιες, έτσι, μπορεί να έχουν γράψει ικανοποιητικά, αλλά να μην μπαίνουν στην πρώτη σχολή επιλογή τους, ή μπορεί και να έχουν γράψει πολύ καλά και να αναρωτιούνται σε ποια σχολή να μπουν. Τώρα, κάποτε μπορεί η πρώτη επιλογή να ήταν κάποια συγκεκριμένα πράγματα για κάποιους. Για παράδειγμα, υπολογιστές, έτσι, μπορεί να ήταν μαθηματικά, φυσική, δεν γνωρίζω τι μπορεί να έχει ο καθένας στο μυαλό του. Και τώρα κάποιοι μπορεί να σου λένε, α ναι, τι να κάνω τη σημερινή εποχή, έχουμε τεχνητή νοημοσύνη, έχουμε αυτά, τι βγάζει νόημα να σπουδάσω. Έτσι λοιπόν, αυτά ήταν κάποιες βασικές πληροφορίες για μένα, έτσι, απλά για να ξέρουμε κάτω από τι προοπτική, έτσι, προσεγγίζω το θέμα. Και καταρχήν, πριν μιλήσω για το ποια πτυχία θεωρώ εγώ σημαντικά, έτσι, ή ότι έχουν μια αλφα αξία, ευρύτερα θα ήθελα πρώτα να καδράρω το πώς κάποιος πρέπει να σκέφτεται για το πτυχίο τώρα που θα μπει στο πανεπιστήμιο. Γιατί κατά βάση την ελληνική κοινωνία σκεφτόμαστε το πτυχίο ως κάτι το οποίο το χρησιμοποιούμε αμιγώς και μόνο για να βρούμε μια δουλειά. Και η αξιολόγηση διαφόρων, έτσι, προγραμμάτων σπουδών έχει να κάνει καταρχήν με τι οικονομικές προοπτικές έχει αυτό το πράγμα ή στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Σίγουρα αυτή η προοπτική δουλεύει. Μπορείς να πάρεις μια αλφα επιλογή για να είναι μια καλή επιλογή κατά από αυτό το πρίσμα, ή τουλάχιστον μπορούσες. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον, κανένας δεν ξέρει τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη, έτσι. Ωστόσο, θα ήθελα να μας αλλάξω λίγο την προοπτική και να πω ότι ο καλύτερος τρόπος, θεωρώ εγώ, να κοιτάζει κάποιος νέος σήμερα ένα πτυχίο είναι με γνώμονα τι νοητική αρχιτεκτονική θα σου δώσει το πρόγραμμα σπουδών το οποίο θα ακολουθήσεις. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Μπαίνεις σε μια σχολή, έτσι, ξοδεύεις 3, 4, 5 όσα χρόνια είναι η σχολή σου και θεωρητικά κατά τη διάρκεια των σπουδών σου, έτσι, μαθαίνεις κάποια πράγματα. Αν μπεις σε μια σχολή υπολογιστών, έτσι, θα κάνεις λειτουργικά συστήματα, θα κάνεις βάσεις δεδομένων, θα μάθεις για αλγόριθμους, έτσι, κάποια διακριτά μαθηματικά. Όλα αυτά σου μαθαίνουν ένα συγκεκριμένο τρόπο να σκέφτεσαι. Αυτό είναι, κατά τη γνώμη μου, το νούμερο ένα πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να ξέρει κάποιος πριν μπει στο πανεπιστήμιο. Είναι πού θα μπω, έτσι, τι τρόπο μου δίνει αυτό το πράγμα να σκέφτομαι. Αυτό είναι πολύ πιο σημαντικό από οτιδήποτε άλλο, κατά τη γνώμη τη δικιά μου, έτσι. Πιο σημαντικό από το πόσα χρήματα σου βγάζει στην εκάστοτε τοπική, έτσι, χωρικά και χρονικά αγορά επαγγελμάτων. Και ο λόγος για τον οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ πιο σημαντικό το πώς σου μαθαίνει να σκέφτεσαι ένα πρόγραμμα σπουδών είναι ότι στη ζωή μας ευρύτερα, έτσι, υπάρχει ένα κάδρο, έτσι, να δεις λίγο την πραγματικότητα, το οποίο είναι ότι δεν ζεις την πραγματικότητα αμιγώς. Έτσι. Υπάρχουν, αν μπορούμε να χωρίσω, έτσι, τον κόσμο, ας πούμε, σε δύο καταστάσεις για να καταλάβετε τι εννοώ. Υπάρχει η αντικειμενική πραγματικότητα που συμβαίνει εκεί έξω, και όσον αφορά, έτσι, έναν οποιοδήποτε άνθρωπο, εμένα, εσένα που το βλέπεις, έτσι, δεν ζεις την αντικειμενική πραγματικότητα, ζεις τι έχεις στο μυαλό σου, έτσι, το οποίο το τι έχεις στο μυαλό σου έχει να κάνει με το φυσικά τι γίνεται στην αντικειμενική πραγματικότητα και μετά πώς το διερμηνεύεις εσύ.
Και το πώς διερμηνεύεις την πραγματικότητα γύρω σου έχει να κάνει ξανά με αυτό που προανέφερα, την αρχιτεκτονική, την νοητική αρχιτεκτονική που έχει κάποιος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι οι σπουδές που έχεις κάνει, έτσι, ο τρόπος με τον οποίο έχεις μάθει να σκέφτεσαι, τον κουβαλάς στα πάντα στη ζωή σου, έτσι. Τι εννοώ? Αν σου συμβεί κάτι, για παράδειγμα, αν έχεις μάθει σε έναν τρόπο σκέψης αναλυτικό, έτσι, μπορεί να σου περάσει μια σχολή STEM, για παράδειγμα, προσεγγίζεις και τα προβλήματα με αναλυτικό τρόπο. Δεν σημαίνει αυτό? Μαθαίνεις να το σπάς σε υποπροβλήματα και να προσπαθείς να βρεις μια λύση στο υποπρόβλημα. Οπότε, έχοντας ήδη μιλήσει για την αρχιτεκτονική, την νοητική αρχιτεκτονική που σου δίνει, έτσι, ένα πτυχίο, και έχοντας μιλήσει κάπως και για τις σχολές STEM, νομίζω έχω προδώσει ήδη το πρίσμα κατά το οποίο εγώ προσωπικά θεωρώ ότι σχολές σου δίνουν μεγάλη αξία, έτσι. Θεωρώ ότι σχολές κατά τον τίτλο STEM, ο οποίος στα αγγλικά είναι Science, Technology, Engineering, Mathematics, επιστήμες, τεχνολογία, μηχανική και μαθηματικά, σου δίνουν, έτσι, ένα τρόπο σκέψης αναλυτικό, ο οποίος σου επιτρέπει να προσεγγίσεις μετά τη ζωή σου στο σύνολο, έτσι, ένα σύνολο εμπειριών που θα έχεις πιο μετά στη ζωή σου, να το προσεγγίσεις με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έτσι ώστε να πάρεις αποφάσεις οι οποίες θα σε οδηγήσουν σε βέλτιστα αποτελέσματα κατά τη διάρκεια της ζωής σου. Τι γίνεται τώρα αν κάποιος βλέπει αυτό το βίντεο, για παράδειγμα, και σου λέει εμένα δεν μου αρέσει τόσο πολύ STEM, ή πολύ απλά δεν έχω γράψει αρκετά για να μπω σε μια σχολή STEM, ή έχω περάσει κάποια άλλη σχολή, αλλά θεωρώ ότι π.χ. ο αναλυτικός τρόπος σκέψης STEM θα με βοηθούσε, τι μπορώ να κάνω, ας πούμε. Θα ήθελα να πω ότι σε οποιαδήποτε σχολή, λοιπόν, κάτω από αυτό το πρίσμα και να έχετε περάσει, δεν έχει αμιγώς σημασία ακριβώς ποιο είναι το πρόγραμμα σπουδών. Σημασία έχει το να μάθεις, έτσι, να αποκτήσεις κάποιες ικανότητες, έτσι, κάποια προοπτική, και να μπορείς να το κουβαλήσεις μετά αυτή την προσέγγιση, έτσι, αυτόν τον τρόπο που έχεις μάθει να σκέφτεσαι στην υπόλοιπη ζωή σου. Τι εννοώ με αυτό? Αν μπεις π.χ. σε μια σχολή χημείας και μάθεις να προσεγγίζεις, να λύνεις προβλήματα, έτσι, να κάνεις διάφορα τέτοια, και να μάθεις το κυριότερο πώς να μπεις σε κάποιες συνήθειες διαβάσματος, τότε πολύ απλά πιο μετά, αν θες, μπορείς να μπεις σε μια άλλη σχολή πιο μετά, ή ακόμη περισσότερο σήμερα. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που έχει την τεχνητή νοημοσύνη, έτσι. Υπάρχουν άπειροι πόροι στο ίντερνετ. Εδώ θυμάμαι εγώ όταν ήμουν στη σχολή τη δικιά μου, στους υπολογιστές, ότι υπήρχαν άπειρα βιβλία πειρατικά τότε που μπορείς να κατεβάσεις, και όχι μόνο. Μπορείς να αγοράσεις βιβλία από το ίντερνετ, μπορείς να κάνεις τέτοιο, αλλά υπήρχε και ένας ωκεανός πόρων, τους οποίους μπορείς να αποκτήσεις πρόσβαση στο ίντερνετ δωρεάν. Σήμερα αυτός ο ωκεανός έχει μεγεθυνθεί δραματικά, έτσι. Τα βιβλία που μπορείς να βρεις στο ίντερνετ, και νόμιμα και πειρατικά και οτιδήποτε, είναι και οι πόροι στο YouTube, για παράδειγμα, ή online μαθήματα μέσω του Coursera, το MIT, ο CW, είναι πρακτικά σχεδόν άπειροι, έτσι. Το οποίο σημαίνει ότι ό,τι και να κάνεις μπορείς, αν έχεις μάθει να διαβάζεις συστηματικά, έτσι, αν έχεις αποκτήσει κάποιες καλές συνήθειες διαβάσματος ή κάποιες καλές συνήθειες σκέψης, μπορείς να τις κουβαλήσεις από εδώ και στο εξής στο μέλλον σου. Το κυριότερο σε αυτό είναι όχι ακριβώς τι κάνεις στην εκάστοτε σχολή, αλλά αυτό που υπογράμμισα πιο πριν. Να μάθεις να σκέφτεσαι με συστηματικό τρόπο και να μάθεις να καταβάλεις μία αλφα προσπάθεια. Κατανοώ ότι για αρκετά παιδιά, έτσι, και εγώ είχα περάσει από εκεί, γνωρίζω ότι στην αρχή, έτσι, υπάρχει μία, πώς να το τοποθετήσω, ας πούμε ότι πολλοί κόσμος θα προτιμούσε, άμα έχεις να διαβάσεις σήμερα ή αν έχεις να πας σε ένα μπαρ, προφανέστατα καταλαβαίνουμε και οι δύο τι θα κάνεις, για τον περισσότερο κόσμο τουλάχιστον. Αυτό είναι η λάθος επιλογή κατά βάση, έτσι πρέπει να μπεις σε ένα πρόγραμμα. Αυτό καταλαβαίνω, η δυσκολία για κάποιον νέο είναι ότι δεν έχεις ζήσει, ας πούμε, αντικειμενικά πάρα πολλά χρόνια, έτσι, και ο χρόνος που έχεις ζήσει τον έχεις βιώσει αρκετά συμπιεσμένο, γιατί έχεις περάσει από ένα στάδιο ζωής, ας πούμε, σαν παιδί, αλλά ή δύο αν θες και σαν έφηβος, αλλά δεν έχεις βιώσει, έτσι, πάρα πολύ από τη ζωή αντικειμενικά, και κατά βάση, όντας μικρότερος, έχεις, έτσι, λιγότερο πρόθεση, ας πούμε, να καταβάλεις μια οργανικά, έτσι, από δικιά σου θέληση, μια μεγάλη προσπάθεια για να καταφέρεις ένα αποτέλεσμα σε έναν άξονα χρόνων.
Το σημαντικό ωστόσο είναι να μάθεις αυτό, να μάθεις να σκέφτεσαι και να μάθεις να αγαπάς και να κυνηγάς την προσπάθεια. Άμα το έχεις αυτό, τότε θα έχεις και μεγάλη αξία σαν άνθρωπος για τον εαυτό σου κυρίως. Δηλαδή κάποιοι μπορεί να ρωτάνε στη σημερινή εποχή, ξέρεις, τεχνητή νοημοσύνη μεθαύριο μπορεί να κάνει τα πάντα για μένα. Και απαντάω ότι ναι, δεν ξέρουμε πού μπορεί να πάει αυτό, μπορεί όντως να κάνει τα πάντα για σένα, αλλά το μυαλό σου δεν έχει μέσα την τεχνητή νοημοσύνη, για παράδειγμα. Δηλαδή, ως ένα βαθμό πρέπει να έχεις καλλιεργήσει ένα αλφα τρόπο σκέψης, έτσι ώστε να μπορείς εσύ να παίρνεις καλές αποφάσεις επί τόπου, έτσι να μπορείς ενστικτωδώς, άμα θες, έτσι, κατά μία έννοια, να μπορείς να παίρνεις καλύτερες δυνατές αποφάσεις για τη ζωή τη δικιά σου, χωρίς να έχεις κάποιο αποκούμπι, έτσι, την τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς να εξαρτάσαι από κάποιο εξωτερικό προς εσένα εργαλείο. Τώρα θέλω να αλλάξουμε λίγο ταχύτητα και θέλω να μιλήσω συγκεκριμένα για την τεχνητή νοημοσύνη. Κατανοώ ότι οι περισσότεροι νέοι βρίσκονται σε μια θέση στην οποία είναι πιο εξοικειωμένοι, έτσι, με τη τεχνολογία, τουλάχιστον παλιά αυτό συνέβαινε, οπότε θεωρώ ότι ως ένα βαθμό όλοι όποιοι βλέπουν αυτό το βίντεο θα έχουν ήδη μια αλφα επαφή με την τεχνητή νοημοσύνη. Ωστόσο είναι σημαντικό να καθορίσουμε έτσι ένα πλαίσιο κατά το οποίο η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης τώρα στο στάδιο ζωής στο οποίο μπαίνεις έτσι σαν φοιτητής θα σε βοηθήσει και δεν θα βρεθεί έτσι τροχοπέδι στην πορεία σου πιο μετά. Τι εννοώ? Έχω ήδη μιλήσει για το γεγονός ότι είναι σημαντικό να μην έχεις την τεχνητή νοημοσύνη σαν νοητική πατερίτσα, έτσι, κατά μία έννοια, δηλαδή να μην εξαρτάς από αυτήν. Αυτό είναι must, έτσι. Κάποια άλλα που είναι must, έτσι, σε δεν οδηγία είναι ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιείς την τεχνητή νοημοσύνη για να κλέβεις. Κατανοώ ότι μπαίνοντας στη σχολή τώρα κάποιοι μπορεί να βαριούνται ώρες, έτσι, κάποιοι μπορεί κάτι να είναι δύσκολο και να σου λένε δεν θέλω να κάνω την άσκηση, ξέρω εγώ, το πετάξω στο GPT σήμερα, κάνει τα πάντα. Για ποιο λόγο να κάτσω να ασχοληθώ εγώ με αυτό το πράγμα? Η απάντηση ξανά είναι ότι καλλιεργείς τον εαυτό σου, έτσι, τον τρόπο σκέψης σου, τον οποίο θα τον έχεις μέχρι την υπόλοιπη ζωή σου, μέχρι το τέλος της. Άμα χρησιμοποιείς το LLM, έτσι, το ChatGPT, Gemini, whatever, άμα χρησιμοποιείς αυτά τα εργαλεία για να σκέφτονται αυτά για σένα, το πρόβλημα είναι ότι περνάει ο χρόνος, έτσι, καταβάλεις κάποια χρόνια της ζωής σου στο πανεπιστήμιο και δεν έχεις μάθει το κυριότερο που ανέφερα και πριν, το οποίο είναι να μάθεις να σκέφτεσαι και να μάθεις να δουλεύεις, έτσι, και να καταβάλεις μια προσπάθεια να πετύχεις κάποια δύσκολα πράγματα οργανικά, έτσι, όταν αφορά αυτό το πράγμα μια επίτευξη στόχου, ο οποίος είναι σε έναν άξονα κάποιων χρόνων, έτσι, που δεν είναι ένας στόχος που είναι ναι, θέλω να πάρω καλό βαθμό στο τρίμηνο, έτσι, είναι ένας στόχος ο οποίος είναι ναι, θέλω να πάρω ένα αλφα πτυχίο το οποίο θα το πάρω σε 3-4 χρόνια. Τώρα, είπα τι δεν πρέπει να κάνεις με τεχνητή νοημοσύνη, αλλά κάποιοι τρόποι που έχω βρει εγώ, έτσι, με την χρήση τεχνητής νοημοσύνης και στη δουλειά και στις σπουδές δικές μου, έτσι, κάποιες σπουδές που κάνω τώρα παράλληλα με τη δουλειά μου, ο οποίος σίγουρα βοηθάει. Τι μπορεί να κάνει τεχνητή νοημοσύνη για σένα που δεν το είχαμε εμείς, τουλάχιστον έτσι αυτά εμφανιστήκανε τώρα τα τελευταία χρόνια στο βαθμό, έτσι, που βρίσκονται τώρα, το οποίο θα σε βοηθήσει, θεωρώ εγώ προσωπικά, απίστευτα στις σπουδές σου στο μέλλον, έτσι, και θα σου δώσει ασύμετρα πλεονεκτήματα ακόμη και με την προηγούμενη γενιά φοιτητών. Το πρώτο είναι ότι θα πάρεις κάποια βιβλία, έτσι, από τον Εύδοξο ή μπορεί να αγοράσεις κάποια συγγράμματα, ο ίδιος μπορεί να πέσουν στα χέρια σου κάπως κάποια πειρατικά συγγράμματα, έτσι, αυτά έχουν ασκήσεις. Το νούμερο ένα πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι τις ασκήσεις σου. Μιλάω τώρα κάτω από ένα πρίσμα STEM, έτσι, αν κάποιος έχει περάσει νομική, ξέρω εγώ, έτσι, αντιστοίχως πρέπει να κάνει τις ασκήσεις δικές του, αλλά σε προσωπικό επίπεδο δεν έχω άποψη γι' αυτό, γιατί δεν είχα κάποια επαφή με αυτές τις σχολές ή αυτά τα επαγγέλματα. Θα μιλήσω κατά βάση για STEM σχολές και ο καθένας ας το μεταφράσει κάτω από τη δικιά του προοπτική. Οπότε, ασκήσεις είναι το νούμερο ένα. Κάποτε πήγαινες στις διαλέξεις, έτσι, έκανε ο καθηγητής, έλυνε κάποια προβλήματα εκεί πέρα ή μπορεί να κάνει μια παράδοση του μαθήματος, περίπου σαν το σχολείο, και μετά πήγαινες σπίτι, είχες κάποιες ασκήσεις, αν τις έκανες καλώς, αν όχι, okay. Το πιο σημαντικό πράγμα που έχω μάθει πλέον στη ζωή μου είναι ότι πρέπει να μάθεις να κάνεις ασκήσεις, πρέπει να μάθεις να καταβάλεις αυτή την προσπάθεια. Και γυρνάμε σε αυτό που έλεγα με την τεχνητή νοημοσύνη, κάποτε έκανες ασκήσεις και πάντοτε είχες μια ερώτηση,
την έκανα σωστά, δεν την έκανα σωστά, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα. Σήμερα τα LLM, έτσι, τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, βρίσκονται σε τέτοιο βαθμό ανάπτυξης που μπορούν να λύσουν από την εμπειρία τη δικιά μου πρακτικά όλα τα προπτυχιακά προβλήματα που έχεις, το οποίο ξανά δεν θες να του λες λύσε μου το πρόβλημα, γιατί αυτό στερεί από τον εαυτό σου την ικανότητα να μάθεις να σκέφτεσαι, αλλά άμα λύσεις μία άσκηση, έτσι κάποτε το μοναδικό που μπορείς να έχεις έτσι, σαν feedback, έτσι, για να γνωρίζεις αν το έκανες σωστό ή λάθος, αν δεν καταλάβαινες ο ίδιος εκείνη τη στιγμή, ήταν να πας να ρωτήσεις τον καθηγητή, ξέρω εγώ, ή κάποιον βοηθό καθηγητή, σε ώρες οι οποίες βόλευαν αυτούς. Τώρα με τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, κάνεις την άσκηση 7 η ώρα το απόγευμα, 7 και 5 την έχεις τελειώσει, απλά τη βγάζεις μια φωτογραφία με το κινητό και λες στο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης, αυτή είναι η δουλειά μου, πες μου αν το έχω κάνει σωστά ή όχι και πού δεν το έχω κάνει σωστά αν όχι. Ή εξήγησέ μου κάποιον καλύτερο τρόπο να το λύσω αυτό το πρόβλημα. Εναλλακτικά, διαβάζεις από ένα βιβλίο ή είδες κάτι σε ένα βίντεο στο YouTube, έτσι, οτιδήποτε, ή άκουσες κάτι σε μια διάλεξη και δεν το κατάλαβες. Μπορείς να πεις στο μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης, εξήγησέ το μου περισσότερο, εξήγησέ το μου από βασικές αρχές, εξήγησέ το μου σαν να είμαι 5χρονο. Έτσι, μπορούν να πάνε απίστευτα βαθιά αυτά τα συστήματα, έτσι, μπορείς να του πεις δεν καταλαβαίνω ακριβώς αυτό το πράγμα, θέλω να μου το εξηγήσεις περισσότερο. Θα το κάνει. Μπορείς επίσης να κάνεις τεστ στον εαυτό σου, έτσι. Μπορείς να του πεις ok, παρήγαγέ μου έξτρα ασκήσεις ή παρήγαγέ μου κάποιες ασκήσεις να τις γράψεις σαν διαγώνισμα, να με αξιολογήσεις, να δεις οργανικά που βρίσκεται η γνώση μου. Μπορείς να του πεις ας το προσεγγίσουμε με σοκρατικό τρόπο, έτσι, ερώτα-απαντήσεις, έτσι σαν να είναι ο δάσκαλος αυτός που βάλει κάποιες ερωτήσεις, απαντάς και πηγαίνετε έτσι μπρος πίσω. Είναι απίστευτα εδώ πόσα πράγματα μπορείς να κάνεις, έτσι. Αυτό που έθεσα τώρα ήταν κάποια παραδείγματα που απλά έχουν έρθει στο μυαλό μου από πρόσφατη χρήση που έκανα, αλλά αναρωτιέμαι και τι άλλο μπορεί να βρει κόσμος, έτσι. Απίστευτα πράγματα κάνουν. Γράψτε μου στα comments αν έχετε βρει εσείς οι ίδιοι κάτι άλλο ή αν έχετε κάποια ερώτηση επί αυτού, έτσι. Αν σκεφτώ κι άλλα μπορεί να τα γράψω εγώ ίδιος στα comment. Έχοντας μιλήσει λοιπόν για την τεχνητή νοημοσύνη και πώς θεωρώ ότι πρέπει να τη χρησιμοποιεί κάποιος στο μέλλον, έτσι, για να κερδίσει τα μέγιστα στις σπουδές του, θα ήθελα να μιλήσω για αυτό που είχαμε πει και πριν, έτσι, ότι το μέλλον είναι αβέβαιο, τεχνητή νοημοσύνη, έτσι, τι να κάνω σήμερα που δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει στο μέλλον, έτσι. Κάποτε, ξέρω εγώ, προγραμματιστές που έχω, έτσι, μια προσωπική επαφή με το θέμα, είχαν πολύ καλές προοπτικές εργασίας. Τώρα οι junior προγραμματιστές που βγαίνουν τώρα από τα πανεπιστήμια έχουν κάποια προβλήματα, ας πούμε, να βρουν δουλειές. Η απάντηση είναι ότι κανένας δεν ξέρει τι θα γίνει στο μέλλον. Κανένας δεν μπορεί να σου υποσχεθεί τίποτα. Σε προσωπικό επίπεδο, δουλεύοντας πάνω σε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δουλεύω για τη Microsoft, έτσι, πάνω στο Copilot του GitHub, αλλά αυτά που λέω εδώ πέρα είναι η γνώμη δικιά μου, έτσι, αλλά καταλαβαίνουμε από ποιο είναι το πρίσμα κατά το οποίο προσεγγίζω το θέμα. Θεωρώ ότι τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης αυτό που θα κάνουν είναι ότι τουλάχιστον τον κόσμο που γνωρίζει να τα χρησιμοποιεί σαν εργαλεία θα του δώσει ακόμη μεγαλύτερη, έτσι, αξία σαν εργαζόμενους στο μέλλον. Δηλαδή, αυτό που κάνουν πλέον, τουλάχιστον κρίνοντας από τον προγραμματισμό, θεωρώ ότι αυτό μπορεί να γίνει σε αρκετά επαγγέλματα στο μέλλον, είναι ότι αντί να κάνεις τη μικρο λεπτομέρεια της δουλειάς, αντί να γράψεις εσύ τον κώδικα, λες πλέον σε συστήματα, ok, κάνεις zoom out, έτσι, παίρνεις μια θέση πιο αρχιτέκτονα, ας πούμε, έτσι, λίγο πιο απομακρυσμένη και κατευθύνεις το μοντέλο σου να παράξει μια λύση γρήγορα. Αυτό, αν ξέρεις να το κάνεις έτσι με κάποια αλφα αποτελεσματικότητα, σε κάνει ακόμη πιο χρήσιμο, έτσι, πιο αποτελεσματικό σαν προγραμματιστή, γιατί αν μπορείς να κάνεις, ας πούμε, αν μπορείς να παράξεις 2 λύσεις τη μέρα, έτσι, να το θέσω απλά, πλέον μπορείς να κάνεις 10, ας πούμε, τη μέρα. Έχει αλλάξει η φύση της δουλειάς, αλλά θεωρώ αυτό το πράγμα ότι μπορεί να γίνει με πολλά επαγγέλματα, έτσι. Δηλαδή, αν μάθεις να έχεις αυτό το μπρος πίσω με το μοντέλο, έτσι, και να κρίνεις γρήγορα τη δουλειά του και να του δίνεις κατευθύνσεις, αυτό θα σε κάνει τουλάχιστον από οικονομικής προοπτικής αρκετά χρήσιμο στο μέλλον. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικής προοπτικής, το οποίο καταλαβαίνω ότι και στην Ελλάδα και γενικότερα για όλο τον κόσμο, έτσι, σχεδόν οι πάντες πρέπει να δουλεύουν, έτσι, για να έχουν κάποια χρήματα να βιοποριστούν. Όλο αυτόν τον κόσμο τους ενδιαφέρει και εμένα μέσα αυτό το πράγμα, έτσι, το τι μπορώ να κάνω απόψη δουλειάς
με τις γνώσεις που έχω πάρει, αλλά σε ακόμη μεγαλύτερο βαθμό θέλω να ξαναγυρίσω πίσω σε αυτό που έλεγα πριν, ότι αν μάθεις να σκέφτεσαι με ένα συστηματικό, έτσι, με έναν αναλυτικό τρόπο σκέψης, πέρα από την οικονομική σου αξία σαν άτομο, έτσι, το τι μπορείς να παράξεις και τι μπορείς να αμείβεσαι, έτσι, για αυτή τη δουλειά στο καπιταλιστικό μοντέλο στο οποίο ζούμε, έτσι, στη Δύση ευρύτερα και σε όλο τον κόσμο σήμερα, το πιο σημαντικό είναι τι αξία έχεις εσύ για τον εαυτό σου. Δηλαδή, πέρα από το τι μπορείς να κάνεις για μια εταιρεία, τι θα σε πληρώνει μεθαύριο, η ζωή δεν είναι μόνο η δουλειά, έτσι, δεν είναι μόνο τα λεφτά, δεν είναι τέτοιο. Στη ζωή σου θα έχεις πάρα πολλές εμπειρίες. Όλες αυτές, έτσι, αντικατοπτρίζονται κάτω από τον τρόπο σκέψης σου. Αν έχεις μάθει να λύνεις προβλήματα, έτσι, οτιδήποτε σου συμβεί στην προσωπική σου ζωή, το προσωπική εννοώ οτιδήποτε δεν έχει να κάνει με δουλειά αμιγώς, αλλά έχει να κάνει με κάτι που σου συνέβη εσένα, οτιδήποτε, να λύσεις ένα πρόβλημα με την εφορία, θες να αγοράσεις κάτι, δεν ξέρω, οτιδήποτε αφορά την προσωπική σου ζωή. Έτσι, ακόμη και αν είναι ένα πιο μάκρο ζήτημα, δηλαδή έχεις κάποια προβλήματα ανεργίας, έτσι, έχεις κάποια άλλα προβλήματα στη ζωή σου, ας πούμε, ένα άτομο το οποίο έχει μάθει να σκέφτεται συστηματικά, θεωρώ ότι η ζωή του θα είναι, ας πούμε, πιο, όχι εύκολη ακριβώς, αλλά, ας πούμε, η προσέγγιση σου θα σου επιτρέψει να έχεις αποτελέσματα και να μπορείς να βγεις από καταστάσεις οι οποίες μπορεί να είναι λάκκος, ας πούμε, για κάποιον, να μην μπορεί εύκολα να βγει από μια κατάσταση, για κάποιο άτομο που δεν έχει ένα παρόμοιο background εννοώ. Και υπό αυτό το πρίσμα, αυτό ήθελα να πω ότι αν μάθεις να σκέφτεσαι πέρα από δουλειές, χρήματα, οτιδήποτε, θα κάνει τη ζωή τη δικιά σου για την διάρκεια της, την υπόλοιπη, ξέρω εγώ, συστηματικά καλύτερη. Σε έναν τρόπο ο οποίος είναι διαφανής, έτσι, δεν είναι εύκολο να καταλάβεις πόσο καλύτερη γίνεται η ζωή σου, γιατί δεν είναι εύκολο να κλωνοποιήσεις, ας πούμε, τον εαυτό σου και να τρέξεις δύο πειράματα ΑΒ, άμα θες. Το ένα εσένα χωρίς αυτό το background και το άλλο εσένα με, και να δεις πώς εξελίσσονται οι ζωές των δύο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ, έτσι, και στη ζωή τη δικιά μου, αλλά και σε ζωές, έτσι, φίλων, γνωστών, διάφορα, έτσι, ατόμων που έχω στο περιβάλλον το δικό μου, οι καταστάσεις που διάβασα σε βιβλία κλπ. Είναι ότι αν υπάρχουν αυτές οι γνώσεις, έτσι, και αυτή η προοπτική να λύνεις γρήγορα προβλήματα συστηματικά, τότε ευρύτερα η ζωή σου γίνεται πολύ καλύτερη, ας πούμε, για τη διάρκεια της. Και ένα τελευταίο θέμα, γιατί έχει πάρει αυτό το βίντεο, ήθελα να είναι κανένα 5 λεπτό και παίζει να είναι κανένα 20 λεπτό ήδη. Ένα τελευταίο πράγμα που ήθελα να πω, έτσι, σε πολύ κόσμο κατανοώ ότι στην Ελλάδα τα πράγματα είναι οικονομικά δύσκολα ακόμα, έτσι, και εγώ έφυγα κάτω από αυτές τις συνθήκες. Οπότε πολλά από αυτά που λέω μπορεί να φαίνονται, έτσι, πιο αφηρημένα για πολλοί κόσμο, έτσι, για κάποιους νέους έχουν μεγαλώσει στην Ελλάδα της κρίσης, έτσι, κρίση, δεν ξέρω γιατί η κρίση πραγματική ήταν, ας πούμε. Ξεκίνησε περίπου όταν είχα μπει και εγώ στο πανεπιστήμιο, οπότε και εγώ την έχω βιώσει, κατανοώ πώς είναι η κατάσταση. Και είναι στη σημερινή εποχή με social media, έτσι, με πολλά πράγματα να συμβαίνουν, να έχει παγκοσμιοποιηθεί ο κόσμος κυρίως λόγω των social media, έτσι, και των υπολογιστών. Σήμερα μπορείς να δεις τις ζωές που κάνουν άλλοι στα social media κατά βάση, και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, και κάποιος κόσμος μπορεί να είναι σε μια θέση να σου πει γιατί να προσπαθώ σήμερα. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι, δεν ξέρω, κάνουν διάφορα στα social media, έτσι, και έχουν την καλή ζωή, και εγώ πρέπει να κάτσω να σκιστώ, να κάνω τα μαθηματικά μου, τη χημεία μου, τη φυσική μου, οτιδήποτε κάνει ο καθένας, γιατί να σκιστώ, ξέρω εγώ, για μια μέτρια σε αυτά για ζωή, όταν οι άλλοι, ξέρω εγώ, ζουν την καλή ζωή, διακοπές από εδώ και από εκεί, χρήματα, δεν ξέρω και εγώ οτιδήποτε. Η γνώμη δικιά μου, έτσι, είναι ότι είναι εύκολο να βλέπεις κάποιους οι οποίοι είναι influencers, τέλος πάντων, και να νομίζεις, ξέρω εγώ, ότι η ζωή δικιά τους είναι φανταστική, έτσι, γιατί η δουλειά τους εν μέρει είναι να κάθονται να σου δείχνουν ακριβώς αυτή την καλή ζωή, γιατί μέρος της δουλειάς που έχουν να κάνουν είναι το marketing, έτσι, και το marketing πολλές φορές πατάει πάνω σε αυτά τα associative themes, έτσι, δηλαδή προσπαθούν να σου δείξουν μια καλή ζωή για να προσπαθείς να συνδεθείς με αυτό μέσω της αγοράς του αντικειμένου που σου προωθούν, έτσι.
Και είναι εύκολο να νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι ζουν μια φοβερή ζωή, έτσι, ότι κάνουν απίστευτα πράγματα. Είναι πολύ πιο εύκολο γιατί δεν κάνεις και εσύ το ίδιο. Και θα έλεγα ότι δεν χρειάζεται ούτε να τους ζηλεύεις πάρα πολύ αυτούς τους ανθρώπους, ούτε θεωρώ, η γνώμη δικιά μου, ότι είναι το μονοπάτι το δικό τους το πλέον κατάλληλο για έναν νέο άνθρωπο να ακολουθήσει. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές σε αυτό το βίντεο για τη λεγόμενη νοητική αρχιτεκτονική και αυτοί είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις έτσι σαν κάποια παραδείγματα, έτσι, για να δεις κάποιον ο οποίος δεν έχει το background που προανήγγειλα, έτσι, προανάφερα, πώς προσεγγίζει κάποια θέματα. Και ένα πράγμα που θέλω να πω επίσης για τους influencers όλα αυτά είναι ότι πολλά από αυτά που βλέπεις στα social media είναι ψεύτικα, έτσι. Σου δείχνουν ένα lifestyle το οποίο πολλές φορές εξαρτάται τώρα τα άτομα. Κάποιοι έχουν κάποια μέσα, έτσι, κάποιοι παριστάνουν ότι έχουν κάποια μέσα, κάποιοι άλλοι ζουν μια ζωή που δεν μπορεί να υποστηριχθεί από τα μέσα που έχουν, γιατί πολλά πράγματα τους δίνονται τσάμπα λόγω προωθήσεων, λόγω διαφόρων. Το κυριότερο που πρέπει να γνωρίζεις είναι ότι οι ζωές που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ εύθραυστες. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Οι άνθρωποι αυτοί, άμα υπάρξει μια αλλαγή στον αλγόριθμο, άμα οτιδήποτε, ξέρω εγώ, για έναν άντρα ή μια γυναίκα, ξέρω εγώ, αν η ομορφιά τους ή η σωματική τους κατάσταση δεν είναι πλέον η ίδια στο μέλλον. Αυτοί κρέμονται καθαρά από το τι γίνεται στο Instagram, στο TikTok, σε οτιδήποτε. Αν οι συγκυρίες κάτω από τις οποίες δουλεύουν, οι οποίες μπορεί να είναι ευνοϊκές για αυτούς τώρα, αλλάξουν, για αυτούς είναι πολύ πιο δύσκολο να βγουν από την καινούργια κατάσταση στην οποία έχουν βρεθεί, στην οποία μπορεί πλέον να μην βρίσκονται σε μια κατάσταση στην οποία μπορούν να βγάλουν τα ίδια χρήματα ή μπορεί να έχουν τις ίδιες προσφορές ή τις ίδιες προοπτικές, έτσι, από κάποια brand. Ένα πρόβλημα το οποίο ένας μηχανικός, για παράδειγμα, δεν το έχει. Δηλαδή, αν ξεκινήσει σαν junior μηχανικός, έτσι, junior επιστήμονας, junior μαθηματικός, οτιδήποτε, καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής σου χτίζεις γνώσεις, έτσι, εμπειρίες και αυτά, οι οποίες προοδευτικά κάνουν τη ζωή σου και την οικονομική, παύλα επαγγελματική και την προσωπική ζωή σου δραματικά πολύ καλύτερη. Από την άποψη ότι μπορείς να βρεις μια καλύτερη δουλειά με πολύ περισσότερα χρήματα, έχεις καλύτερες ευκαιρίες στην αγορά εργασίας, έχεις συνέχεια, κάνεις το λεγόμενο compounding, δηλαδή γνώση που έχεις και εμπειρίες μαζεύουν συστηματικά τεράστια αξία και δεν είσαι το ίδιο εύθραυστος, ξέρω, σε μια οικονομική κρίση μεγάλη. Κατανοώ ξανά ότι το να το λέω αυτό σε ένα περιβάλλον όπως είναι η Ελλάδα είναι περίεργο, ξέρω, αλλά αν δούμε η τελευταία μεγάλη οικονομική κρίση ήταν το 2008, ξέρω, κάτω από ένα τέτοιο περιβάλλον, έτσι, χωρίς να θέλω να μπω σε μακροοικονομική θεωρία κλπ, αλλά αν υπάρχει μια τεράστια καταστροφή ζήτησης, έτσι, από τον κόσμο, δηλαδή δεν υπάρχουν αρκετά χρήματα για αυτό που λέγεται discretionary spending στα αγγλικά, δηλαδή να αγοράζεις πράγματα τα οποία τα αγοράζεις επειδή θέλεις και όχι επειδή είναι ανάγκη, τότε κάτω από εκείνο εκεί το περιβάλλον θα γίνει με πολλές εταιρείες, θα γίνει με πολλά marketing budgets κλπ. Και τι θα γίνει με αυτά τα άτομα και αν θα μπορέσουν να ανακάμψουν, είναι μια πολύ μεγάλη ερώτηση. Ενώ το παράδειγμα που έχουμε από αρκετούς μηχανικούς, παύλα επιστήμονες, παύλα οτιδήποτε, είναι ότι άτομα οι οποίοι ήταν ενεργοί τότε εξακολουθούν να είναι ενεργοί τώρα και να είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση και προσωπικά και επαγγελματικά. Λοιπόν, αυτά από μένα σε αυτό το πρώτο βίντεο. Κατανοώ ότι ήταν λίγο rambling κατάσταση, έτσι. Σχολέστε με, πρώτο μου βίντεο, υπάρχει λίγο άγχος, έτσι, δεν το έχω ξανακάνει. Ήθελα να πω κάποια πράγματα γιατί έβλεπα κάποια άρθρα στις εφημερίδες, έτσι, σε online, στο ίντερνετ, κάποιες συζητήσεις στο Reddit και ήθελα να δώσω τουλάχιστον στους νέους, έτσι, σε όποιον βλέπει αυτό το βίντεο, έτσι, μια προοπτική η οποία ίσως δεν είναι εύκολα προσβάσιμη σε πολύ κόσμο στην Ελλάδα σήμερα, γιατί δεν υπάρχουν πάρα πολλά ενδεχομένως τέτοια παραδείγματα κάποιων ατόμων που να έχουν ακολουθήσει ένα συγκεκριμένο μονοπάτι και υπάρχουν πολύ περισσότερα από κάποιους ανθρώπους που έχουν περπατήσει ένα άλλο μονοπάτι, τους βγήκε είτε όχι και ασκούν επιρροή με βάση αυτό το μονοπάτι που έχουν επιλέξει αυτοί μόνο, χωρίς κάποιο άλλο αντίβαρο και χωρίς κάποια άλλη προοπτική να υπάρχει για τον κόσμο στην Ελλάδα σήμερα. Ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο.